Σήμερα θα κάνουμε ένα πείραμα μαζί. Θα σας δείξω μερικές από τις αστροφωτογραφίες που έχω τραβήξει όλα αυτά τα χρόνια που ασχολούμαι και είναι περίπου 7-8 και εσείς θα προσπαθήσετε να μαντέψετε αν είναι τραβηγμένες μέσα από την Αθήνα με την τεράστια φωτορύπανση ή από κάποιο σκοτεινό ουρανό κάποιας επαρχίας. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε με την πρώτη φωτογραφία. Εδώ είναι ο γαλαξίας της Ανδρομέδας. Τι λέτε? Από την Αθήνα. Πάμε εδώ στον νεφέλωμα του Πέπλου. Για δείτε το. Από την Αθήνα επίσης. Εδώ είναι ένα κομμάτι του νεφελώματος της προβοσκίδας του Ελέφαντα. Για δείτε το. Επίσης από την Αθήνα. Αυτό είναι το λεγόμενο νεφέλωμα της καρδιάς. Βλέπετε που έχει το σχήμα καρδιάς. Από την Αθήνα επίσης. Εδώ είναι το IC1318, είναι σε μια περιοχή νεφελώδη του Κύκνου. Τι λέτε? Από την Αθήνα. Αυτό είναι ένα διάσημο νεφέλωμα που το έχει φωτογραφίσει εκπληκτικά και το Hubble στους νότιους ουρανούς, εκεί στο κέντρο του γαλαξία, κοντά που είναι το νεφέλωμα του Αετού και βλέπουμε τους πυλώνες δημιουργίας. Από πού λέτε ότι είναι τραβηγμένη φωτογραφία? Από την Αθήνα. Τούτος εδώ είναι ο γαλαξίας Μη51. Βλέπουμε και με κοκκινίζουν έτσι χρώμα τα νεφελώματα που υπάρχουν μέσα σε αυτό το γαλαξία. Τραβηγμένος επίσης από την Αθήνα. Αυτός είναι ο γαλαξίας Μη82. Επίσης από την Αθήνα. Εδώ είναι το κέντρο του νεφελώματος της καρδιάς που σας έδειξα πριν. Επίσης από την Αθήνα. Αυτή η φωτογραφία εδώ είναι ένα πάρα πολύ όμορφο νεφέλωμα που είναι μια περιοχή γέννησης άστρων. Το νεφέλωμα αυτό λέγεται NGC 6914 και βρίσκεται στον Κύκνο. Από πού είναι τραβηγμένη? Από το σκοτεινό ουρανό της Στυμφαλίας στην τωρινή Κορινθία. Δύσκολο να βγει αυτή η φωτογραφία στην Αθήνα. Αυτή εδώ είναι πάλι μια πολύ γνωστή περιοχή των βόρειων ουρανών, το νεφέλωμα της Βορείου Αμερικής και το νεφέλωμα του Πελεκάνου. Από πού νομίζετε ότι είναι τραβηγμένη? Επίσης από την Αθήνα. Αυτή εδώ δεξιά βλέπουμε το νεφέλωμα του Ορίωνα και αριστερά βλέπουμε το νεφέλωμα της κεφαλής αλόγου. Βλέπετε αυτό που βγαίνει σαν κεφαλή αλόγου, το πιόνι στο σκάκι, και το νεφέλωμα της φλόγας. Βλέπετε, μοιάζει με μια φλόγα. Είναι μια περιοχή, τα νέφη του Ορίωνα τα λεγόμενα. Είναι μια εκπληκτική περιοχή του ουρανού. Από πού είναι τραβηγμένη? Δεν γίνεται από την Αθήνα αυτή η φωτογραφία, τουλάχιστον στο αριστερό της σκέλος. Στο δεξί θα μπορούσε να γίνει το νεφέλωμα του Ορίωνα, όχι ίσως με τόση λεπτομέρεια, αλλά όλο αυτό που βλέπετε είναι από την τωρινή Κορινθία, από τη Στυμφαλία. Και αυτό είναι το περίφημο νεφέλωμα των Πλιάδων, το αστρικός μήνος και νεφέλωμα των Πλιάδων, νεαρά άστρα, η λεγόμενη πουλια. Βλέπετε όμως ότι έχει καταγράψει φωτογραφία και νέφη που υπάρχουν στον υποτιθέμενο σκοτεινό ουρανό γύρω από αυτές, από τις Πλιάδες. Είναι από την ορεινή Κορινθία επίσης, δύσκολο να βγει στην Αθήνα. Θα σας δείξω τώρα πως βγήκε η ίδια φωτογραφία, έχει πολύ ενδιαφέρον αυτό, από την Αθήνα μέσα. Το μόνο που κατάφερα να βγάλω ήταν αυτό, όχι κάτι παραπάνω. Θα μου πείτε τώρα γιατί κάποιες φωτογραφίες βγαίνουν καλά από την Αθήνα και κάποιες όχι καλά. Εξαρτάται από την εκάστοτε περιοχή του ουρανού. Η αλήθεια είναι ότι αν δείτε μερικές από αυτές τις φωτογραφίες φωτογραφημένες σε σκοτεινό ουρανό, θα είναι πολύ καλύτερες από ό,τι αυτές που έβγαλα στην Αθήνα. Για παράδειγμα, αυτή εδώ της Ανδρομέδας, που είναι με φίλτρα RGB, δηλαδή με φυσιολογικά φίλτρα, αυτά που βλέπει και το μάτι, θα ήταν άλλο πράγμα. Έτσι. Αυτό που κατάφερα να βγάλω από την Αθήνα, καλό είναι για την Αθήνα, αλλά θα ήταν πολύ καλύτερη να την είχα βγάλει από σκοτεινό ουρανό. Τούτη εδώ, το νεφέλωμα του Πέπλου, δεν θα είχε και πολύ μεγάλες διαφορές, διότι είναι τραβηγμένη με τα φίλτρα τα λεγόμενα του στενού εύρους και αυτά μπορούν και διαπερνούν την φωτορύπανση. Θα ήταν κάπως καλύτερη από σκοτεινό ουρανό. Αυτή επίσης θα ήταν κάπως καλύτερη από σκοτεινό ουρανό, όμως μπορεί και βγαίνει από την Αθήνα με φίλτρα στενού εύρους. Εδώ το ίδιο, στενού εύρους επίσης. Εδώ πέρα είναι RGB φίλτρα, αυτό που βλέπει το μάτι. Θα ήταν πολύ καλύτερη φωτογραφία αν την είχα βγάλει από σκοτεινό ουρανό. Θα είχε καταγράψει και άλλα πράγματα γύρω-γύρω. Εκεί που βλέπουμε σκοτάδι στον ουρανό θα έχει καταγραφεί και άλλη πληροφορία. Επίσης και στο γαλαξία μέσα θα είχαμε πολύ περισσότερη πληροφορία. Ειδικά εδώ πέρα που είναι αυτή η περιοχή του γαλαξία, είναι νεφελώδης ας πούμε, θα μας την έδειχνε πιο έντονα. Και εδώ επίσης θα μας την έδειχνε καλύτερη από την επαρχία, από ένα σκοτεινό ουρανό. Αυτό είναι
Ένα πράγμα που βγαίνει και από την Αθήνα, γιατί είναι με φίλτρα στενού εύρους που διαπραίνουν τη φωτορύπανση. Αυτή δεν θα μπορούσε να βγει στην Αθήνα. Είναι με φίλτρα RGB, βγήκε στην ορεινή Κορινθία όπως σας είπα, και είναι μια πολύ ιδιαίτερη περιοχή που δεν βγαίνει με φίλτρα narrowband. Εδώ είναι με φίλτρα narrowband και βγαίνει πολύ ωραία και από την Αθήνα. Θα είχε καταγραφεί κάπως καλύτερα από την επαρχία, αλλά όχι με πολύ σημαντικές διαφορές. Αυτή στην Αθήνα θα ήταν αδύνατο να βγει ως προς το αριστερό της σκέλος. Τα νεφελώματα αυτά δεν καταγράφονται στην Αθήνα, πολύ δύσκολα. Ίσως με κάποια πολύ δυνατά φίλτρα για τη φωτορύπανση που δεν τα έχω εγώ, δεν ξέρω. Το δεξί μέρος, το νεφέλωμα του Ορίωνα, το έχω καταγράψει και από την Αθήνα. Όχι όμως με αυτή τη λεπτομέρεια. Και οι Πλειάδες, όπως σας είπα πριν, δεν βγαίνουν από την Αθήνα παρά όπως σας έδειξα. Η κάμερα που έχω χρησιμοποιήσει είναι μια αστρονομική κάμερα, η οποία συνδέεται με το τηλεσκόπιο και τραβάει, αλλά σε κάποιες φωτογραφίες όπως αυτή εδώ έχω χρησιμοποιήσει μια mirrorless, οι οποίες κάνουν καταπληκτική δουλειά, όπως και η DSLR. Αν έχετε κάποια, μπορείτε να τη συνδέσετε με ένα tracker, δηλαδή με ένα μηχανισμό που είναι σαν τρίποδο και έχει τη δυνατότητα να ακολουθεί τα άστρα που κινούνται. Ουσιαστικά η γη κινείται, αλλά τέλος πάντων φαίνεται σαν να κινείται ο ουρανός και κάνει αυτή την κίνηση. Ακολουθεί σιγά σιγά τα άστρα και έτσι η φωτογραφία μπορεί να καταγράψει, ας πούμε, για 5 λεπτά με ανοιχτό το κλίστρο και να μην κουνιέται, να σας το πω πολύ απλά. Γιατί αν πας να βγάλεις μια φωτογραφία πάνω από λίγα δευτερόλεπτα με ένα απλό τρίποδο, θα δεις ότι τα άστρα καταγράφονται ως καμπύλες γραμμές. Θέλετε ένα star tracker ή μια βάση τηλεσκοπική για τηλεσκόπιο, βάζετε πάνω τη DSLR με ένα καλό φακό που μπορεί να καταγράψει, ας πούμε, να έχει ένα ανοιχτό διάφραγμα 2,8 ξέρω εγώ ή 4. Η συγκεκριμένη είναι με φακό 4, 300 της Canon, και μπορείτε να ασχοληθείτε με την αστροφωτογράφηση. Υπάρχουν μετά ειδικά προγράμματα που μπορείτε να στακάρετε όλα αυτά τα πράγματα και δηλαδή, να προσθέσετε την πληροφορία της κάθε φωτογραφίας ώστε να βγει πιο φωτεινό το αποτέλεσμα από ό,τι θα ήταν σε μία μόνο φωτογραφία, και στο τέλος να κάνετε μια επεξεργασία σε προγράμματα τύπου Photoshop και σε άλλα ειδικά προγράμματα για αστροφωτογραφίες που υπάρχουν και να παρουσιάσετε ένα όμορφο αποτέλεσμα. Η αστροφωτογραφία έχει γίνει πολύ πιο εύκολη τώρα από ό,τι ήταν πριν 7-8 χρόνια που ξεκίνησα εγώ. Μπορείτε να το δοκιμάσετε. Θα επανέλθω σύντομα, ελπίζω, με κάτι νέο. Να είστε καλά.